Έχω βρεθεί πάρα πολλές φορές και θέλω να σας πω με συγκίνηση ότι σήμερα μιλήσαν από την ψυχή τους. Άλλες φορές είχαν τους προτζέκτορες, είχαν τους υπολογιστές, είχαν τα χαρτιά και το θέμα ξεραινόταν. Γινόταν οστεώδης, κοκάλινο. Σήμερα έχει ψυχή και σάρκα και από τους δυο. Και θέλω να σας πω ότι εγώ προσωπικά νιώθω πάρα πολύ συγκινημένος, γιατί με αυτούς τους ανθρώπους έχουμε περάσει πολλά στην ιστορία και νιώθω ότι θα περάσουμε ακόμα περισσότερο. Εγώ λοιπόν είμαι από τη Χαλκιδική. Εσείς τη Χαλκιδική την ξέρατε σαν το πρώτο τουριστικό προορισμό. Τα τελευταία τέτοιους κρατήρες εδώ θα έχετε κάθε 10 χιλιόμετρα. Επιφανειακούς. Γιατί η επιφανειακή εξόρυξη είναι 5 φορές φτηνότερη από την υπόγεια. Γιατί τα κοιτάσματα αυτά που είναι 0,10 του γραμμαρίου χρυσός είναι εκμεταλλεύσιμος. 0,2% χαλκός είναι εκμεταλλεύσιμος. Και όλα αυτά τα βουνά τις έχουν αυτές τις αναλογίες. Αυτά λοιπόν όλα θα τα φάνε, θα τα τρίψουν για να τα κάνουν μετάλλευμα. Και αφού θα τα πάρουν και θα φύγουν τα μεταλλεύματα και θα φύγουν αυτά τα βουνά, εσείς εδώ θα έχετε το αρσενικό, θα έχετε το βιτριόλι, θα έχετε τις όξινες απορροές, θα έχετε τα ρέματα που δεν θα τα πλησιάζει ζώο, γιατί όλα, μα όλα τα ρέματα της δικιάς μας της περιοχής είναι όξινα, είναι ακατάλληλα. Δεν πλησιάζει το ζώο να πιει νερό, γιατί όλα τα ρέματα της περιοχής μας έχουν όξινες απορροές και όλα τα υπόγεια ύδατα της περιοχής μας είναι ρυπασμένα από βαριά μέταλλα. Τι θέλετε να πάτε? Αυτό θέλετε να κάνετε? Ελάτε σε εμάς να αποκτήσετε την εμπειρία. Να μην πάτε στην ακτή της Ιερισσού ή της Ουρανούπολης για να κολυμπήσετε. Να έρθετε σε μένα να σας πάω εκεί να τα δείτε, να τα ζήσετε. Να τα καταλάβετε κι εσείς και οι δήμαρχοί σας και οι πρόεδροί σας και όλοι. Η ιστορία λοιπόν αυτή δεν είναι μια απλή ιστορία για να την ακούτε. Δεν είναι μια ιστορία που συμβαίνει αλλού. Είναι μια ιστορία που θα συμβεί σε εσάς. Όταν για πρώτη φορά το 1999 ήρθαν κάποια παιδιά από την Κομοτηνή και την Αλεξανδρούπολη για να μου ζητήσουν να πάω εκεί απάνω να τους πω λίγα πράγματα από τις εμπειρίες μου, γιατί και εκεί, όπως τους λέγαν οι νομάρχες τους και οι δήμαρχοι, η Θράκη θα ζούσε την εποχή του χρυσού άστρου, γιατί στις Άπες έξω από την Κομοτηνή και στο πέραμα έξω από την Αλεξανδρούπολη βρήκαν και εκεί κοιτάσματα χρυσού όπως τα δικά μας και ξεκινήσαν για να τα βγάλουν. Όταν λοιπόν το 1999 ξεκινήσαμε αυτή την ιστορία, ήμασταν 2, ήμασταν 3, που λέει ο Θοδωράκης. Και σε λίγα χρόνια έγινε όλη η Θράκη. Έγιναν όλοι οι δήμαρχοι, έγιναν οι δεσποτάδες, έγιναν οι περιφερειάρχες, έγιναν οι νομάρχες, έγινε όλος ο κόσμος, έγιναν όλοι οι σύλλογοι. Και τους είπαν να πάτε στο διάολο. Και όταν ο Παπανδρέου ήταν πριν από 6 μήνες εκεί απάνω στην έκθεση της Κομοτηνής, τόλμησε να κάνει μια κουβέντα για επενδύσεις. Και σύσσωμοι του είπαν οι δικοί του, ο Γιώργος ο Πεταλωτής, ο υπουργός του, ο Ντόλιος, ο υπουργός του, ο Ευρυπίδης ο Στελιανίδης, ο υπουργός της άλλης παράταξης του Καραμαλή, του είπαν μην τολμήσεις. Και αναγκάστηκε ο Παπανδρέου εκεί να τους δηλώσει ότι αφού οι τοπικές κοινωνίες δεν το θέλουν, αυτές οι επενδύσεις στη Θράκη δεν θα γίνουν. Όλα είναι στα χέρια σας. Και τα καλά και τα κακά. Όλα εσείς θα τα αποφασίσετε. Εάν λοιπόν εσείς θεωρείστε ότι βαρεθήκατε να ζείτε σε αυτόν τον τόπο και θέλετε να αλλάξει αυτός τον τόπος και να γίνει σαν τον δικό μας και σαν άλλους, να το κάνετε. Ούτε ο Ζάγκας, ούτε ο Δημητριάδης, ούτε ο Παπαγεωργίου μπορούν να σας μεταπείσουν γι' αυτό. Το μόνο που μπορούν να σας πούν είναι να χτυπήσουν ένα μικρό καμπανάκι μέσα σας για να αρχίσει να σας τυραννάει αυτή η αμφιβολία. Μήπως έχουν δίκιο.
Μήπως αυτά που μας λένε κάπου βασίζονται. Και αν ανοίξουν τα παιδιά σας ή όσοι από εσάς χειρίζεστε το διαδίκτυο, το ίντερνετ, και μπείτε σε όλο τον κόσμο μέσα, ξεκινώντας από τη Γουινέα, από τη Μαλαισία, από το Περού, από παντού, από χώρες που έχουν χαμηλότερο επίπεδο από το δικό μας, από το Κονγκό και από την Νιγηρία. Και όταν δουν εκεί όλους τους ανθρώπους, τους χωριάτες, τους αμόρφωτους, να είναι ξεσηκωμένα και να έχουν στείλει οι κυβερνήσεις τους στρατούς για να τους καταπιέσουν και να τους εξαναγκάσουν να δεχθούν αυτά που εμείς δεν δεχόμαστε και που εσείς στο χέρι σας είναι να μην δεχθείτε, θα πείτε, μα και αυτοί εκεί κάτω τι έχουν? Έχουν το ίδιο πράγμα. Έχουν καταλάβει ότι δεν έχουν ζωή. Εγώ λοιπόν θα είμαι στη διάθεσή σας και εγώ και όλη η εμπειρία που έχουμε αποκτήσει αυτά τα 15 χρόνια που παλεύουμε. Γιατί όταν εμείς ξεκινήσαμε δεν ξέραμε τίποτα. Από ένστικτο δουλεύαμε. Από ένστικτο στυλώναμε τα ποδάρια και λέγαμε όχι. Δεν είχαμε τη γνώση που έχουμε σήμερα. Γιατί εγώ σήμερα είμαι με 2 καθηγητές του Πανεπιστημίου. Ξέρετε πόσα χρόνια έκανα να δω καθηγητή του Πανεπιστημίου να στέκεται δίπλα σε μένα ή δίπλα στον τόπο μου και να λέει μια κουβέντα? Οι ακαδημαϊκοί άνθρωποι ήταν μακριά από αυτή την ιστορία. Ξέρετε τι σημαίνει το Συμβούλιο Περιβάλλοντος του ΑΠΙΧΙΤΑ να βγει και να πάρει απόφαση να πει ότι είναι απαράδεκτα αυτά που γίνονται στη Χαλκιδική και να πάρει αύριο απόφαση να πει επίσης ότι είναι απαράδεκτα αυτά που θέλουν να γίνουν στην περιοχή τη δικιά σας? Το Συμβούλιο των Καθηγητών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Πού το ελπίζαμε εμείς αυτό το πράγμα? Μόνοι μας παλεύαμε. Χωριάτες ήταν οι περισσότεροι. Ο πιο μορφωμένος μέσα σε αυτή την ιστορία ήμουν εγώ. Γυναίκες. Ορμούσαν γυναίκες με κλαδιά αναμένα από πουρνάρια και παίρναν στο κυνηγητό τα μάτια. Γιατί ξέραν ότι τα παιδιά τους οι γυναίκες αυτές πρέπει να τα στηρίξουν στην εστία, στον τόπο τους. Και αυτές ήταν πάντα μπροστάρισες στους αγώνες που κάναμε. Εύχομαι να μην ζήσετε αυτά που ζήσαμε εμείς. Να μην ζήσετε τα φυλάκια που μεγαλώναν παιδιά και διαβάζαν και σπουδάζαν εκεί μέσα. Να μην ζήσετε τους αγώνες με τα μάτια και με όλους αυτούς. Να μην ζήσετε τα δικαστήρια που σερνόμασταν μέρα παραμέρα και τα μπουντρούμια του πολυγύρου που μας κλείναν δίθεν αυτόφορο και μας κρατάγαν 4 μέρες. Να μην τα ζήσετε αυτά. Ούτε θα τα ζήσετε. Αλλά για ό,τι κάνετε για τον τόπο αυτό, αποκλειστικοί υπεύθυνοι και αποκλειστικοί ευεργέτες των επομένων γενεών είστε εσείς. Αποφασίστε το.